Άγχος, πάρα πολύ άγχος, γιατί πρώτη φορά είμαι σε καταξιωμένους σεφ. Σε τι? Σε καταξιωμένους σεφ που θαυμάζω πάρα πολύ. Γιώργο, ωραία μας τα είπες. Καλώς ήρθατε. Το ποίημα ήταν ωραίο. Αυτά. Αυτά είναι η γέμιση από την τυρόπιτα, την οποία την έβαλα εδώ δίπλα στη σαλάτα. Ό,τι περίσσεψε. Ό,τι περίσσεψε από το μείγμα, ναι. Είναι τηγανιτή η τυρόπιτα. Είναι τηγανιτή. Είναι τηγανιτή. Ξέρεις γιατί το κάνω αυτό, Θέλω να δω αν σου έχει ψηθεί στη μέση. Το βλέπεις? Ναι, ναι. Κρατάει λίγο. Ναι. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Δεν γνωρίζω και χαίρομαι που μου λέτε 5 πράγματα. Έλατε. Τι είπες ότι είναι αυτό? Αυτή είναι η γέμιση από την τυρόπιτα. Είναι. Πάρε το αυτό, εσύ, να το πάρω εγώ αυτό, άστο. Πάρε το αυτό. Όπα. Χαίρομαι πάρα πολύ που Πάμε λίγο σαλάτα. Σαλάτα φάει. σας θαυμάζω πάρα πολύ. Πάρε σπίτι. Λαζάρου, μην το φας όλο, ρε. Φτάνει αυτό για σένα. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, Δεν είναι είναι. απίστευτο. Μην με πάρουν τα σκάλια, κλάψε μετά, Φιλαράκο, αυτό είναι Καλά. πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Έστε, Έχω μείνει. Μείνε αφού τη δες. Σας ευχαριστώ πολύ. Και χαίρομαι Συγχαρητήρια. γιατί είστε πραγματικά μεγάλα καταξιωμένοι πολύ. Να είσαι καλά, κορίτσι, να είσαι καλά. Ξέρεις αυτούς. Όχι, όχι, χαίρομαι και πολύ για εσάς. Έχω διαβάσει τα καλύτερα. Όχι, όχι, λέει, ρε. Πάντως είστε πολύ καλός. Έχω ακούσει τα καλύτερα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Να φύγουμε εμείς. Αυτοδημιούργητος, αυτοδημιούργητος. Ευχαριστώ. θα κάνει. Τους ξέρεις αυτούς? Λέγε. Γεια σου Μάρκο, Γεια σου, Ευγενία. τι θα κάνεις βρε παιδί μου με όλα αυτά? Θα φτιάξω οκταπόδι με τυράκι τενιακό, άνηθο, ζυμαρικό αρχιβάδα και χρωματιστές κυβερνιές. Το έχεις δηλαδή? Το έχω, πιστεύω ότι το έχω. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Λέγεσαι, Μάρκος Παπακοσταντίνου. θα μου πεις τι σπούδασες. Χρυσοχώος. Και με τη μαγειρική τι κάνεις τώρα? Η μαγειρική πάντα μου άρεσε και σκέφτηκα να κάνω το χόμπι μου επάγγελμα και το επάγγελμά μου χόμπι. Αν μπορέσω να τα συνδυάσω και να τα καταφέρω, θα είμαι πολύ ευχαριστημένος. Έχεις τελειώσει? Ναι, είμαι έτοιμος. Δεν νομίζεις ότι έχεις βάλει πράγματα σύνδετα μεταξύ τους? Κάτι θες να δώσεις, κάπου διακόπτης κόβεται. Ναι. Όπως όλα δείχνουν, τα πράγματα θα είναι και σήμερα πολύ δύσκολα για τους διαγωνιζόμενους. Ό,τι προσπάθεια για να κάνουμε, θα μας μείνει εδώ. Ήτανε σόλα, σκληρό. Σαν κόμπο πιατέλα από μενού ταχυφαγείου. Στο σπίτι δηλαδή αυτά φοράς όταν μαγειρεύεις? Τις πιο πολλές φορές μόνο γάντια. Αντιβίωση ρίχνει. Ο Χαράκης ΑΕ.
Κατεψυγμένο. Ναι. Όχι, φρέσκο είναι από την αγορά, συγγνώμη. Μάλιστα. Γιάννη. Έτσι όπως το έχεις παρουσιάσει, το σκέφτομαι σαν χταπόδι με κοφτό μακαρονάκι που όλοι το ξέρουμε. Το κλασικό. Σε μια αρκετά βελτιωμένη έκδοση. Για το χρόνο που σου δώσαμε, Ναι. έχεις μια πολύ καλή εκτέλεση. Ναι ή όχι? Για μένα ναι. Γιάννη. Και για μένα ναι. Ευχαριστώ πολύ. Αγχώθηκα με την κριτική της Επιτροπής. Ήταν αυστηρή και αυτή είναι η δουλειά τους βέβαια. Πιστεύω στην επόμενη φορά να τα πάω καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντα στην κουζίνα φοράω τα κοσμήματά μου, γιατί γενικώς θέλω να είμαι εγώ έτσι καλά και επειδή τα 2 τελευταία χρόνια ασχολούμαι πολύ με τα κοσμήματα, δεν τα αποχωρίζομαι κι αυτά, επειδή τα αγαπάω. Καλησπέρα αγαπητοί μου κριτές. Καλησπέρα. Θα μου πείτε πώς σας λένε? Με λένε Φωτεινή Καπανδρίτη. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα φτωχικό πιάτο. Είναι κρεσάτη μπριτζόλα με ψητά λαχανικά. Γιατί η μπριτζόλα γενικώς πιστεύω ότι θέλει λίγο μαστοριά. Και πιστεύω να σας αρέσει. Εγώ πάντως έβαλα όλα τα δυνατά μου, την αγάπη μου, το χάιδεψα το πιάτο μου. Τώρα θα δούμε. Χωρίς να με παρεξηγήσετε, αλλά μπριτζόλα είναι το... Μπριτζόλα λέγεται. Λοιπόν, είναι κρεσάτη μπριτζόλα με ψητά λαχανικά. Βέβαια, ψητά λαχανικά ήθελα να φτιάξω, αλλά το σκεύος που έφερα... Ναι, αλλά μάλλον δεν ακούσατε τι σας ρώτησα. Πέστε μου. Σας ρώτησα, η μπριτζόλα έτσι λέγεται, μπριτζόλα ή μπριζόλα? Μπριζόλα. Α, Συγγνώμη. εντάξει. Συνεννοηθήκαμε τώρα. Συγγνώμη. Θα προσπαθήσω τώρα να βάλω τα δυνατά μου. Στη διακόσμηση λίγο στερό. Βέβαια, είναι κάτι που πιστεύω να τα καταφέρω σήμερα. Στη διακόσμηση όμως του σπιτιού τα πάω μια χαρά. Χαρά μας να σας ακούμε, αλλά ο χρόνος είναι αμήλικτος. Καταλαβαίνω. Το έχετε ψήσει το δεντρολίβανο? Το δεντρολίβανο το έβαλα όταν έκανα το φλαμπέ στην πριτζόλα και δεν το έβαλα για το λόγο επειδή δεν ήθελα να πικρίσει το πιάτο μου. Θα σας ρωτήσω όμως κάτι. Ό,τι θέλετε. Πώς λέγεται η εκπομπή, το παιχνίδι αυτό? Master Chef. Εμείς δεν ψάχνουμε να βρούμε ψήστη. Ψάχνουμε να βρούμε ένα μάγειρα. Το ξέρω. Καλά κάνατε και ψήσατε την πριτζόλα, αλλά... Δεν έτσι ακριβώς. Δεν την ψήσατε? Όχι. Τι κάνατε? Την ταλαιπωρήσατε. Τη χάιδευα. Την μπριζόλα τη χαϊδεύατε? Ναι. Άρα δεν είναι ψημένη, είναι χαϊδεμένη? Ναι. Παραχαϊδεμένη? Είναι. Γιατί γύρισατε και μας είπατε ότι το χοιρινό κρέας είναι και από μόνο του σκληρό. Ναι, μόνο του λαιμού είναι λίγο πιο μαλακό. Εγώ δεν επέλεξα λαιμού. Γιατί δεν μου αρέσει. Σαν Θα βάλω κρέας. τελοντίτιδα για να την κόψω. Εγώ αυτό σας λέω μόνο. Εκτός και αν φέρουμε κάποιο προϊόνι. Το μπουλντόκ τα τρώει όλα. Όχι πάντα. Έχεις βάλει πολύ αλάτι. Τι έχεις βάλει? Κάτι σου έχει πέσει πιο πολύ? Να δοκιμάσω λίγο. Ναι, Γιατί ναι, είναι ναι. Και, δεν έχω φάει τίποτα όλη μέρα και. Περίμενε, δεν έχουμε τέτοιο. Πάρε από εδώ. Δεν Έλα. πειράζει, ευχαριστώ Έλα. πολύ. Κάτι σου έχει πέσει παραπάνω, Ξέχασα το αλάτι, τη σκόνη δηλαδή. Και μπήκα στην ώρα που ερχόμουν το πρωί Να. και αγόρασα ένα μήλο αλάτι. Να. Το χοντρό που Να. τρίβεται. Και ίσως φταίει αυτό. Εσύ πώς το βλέπεις, πες μας. Δεν είναι τολμηρό. Σκληρό. Ναι, είναι λίγο σκληρό. Πώς ώρα τη χάιδευε. Εγώ θα σου δώσω μια αγκαλιά και ένα φιλί και θα σε χαιρετήσω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Και εγώ ευχαριστώ που σας γνώρισα. Ευχαριστώ πολύ. Γιάννο, το ζάλισες? Πρέπει να σπίξει και δεν σου. Τι είναι αυτό, αυγολέμονο? Είναι πιο σφιχτό και λέγεται σάλτσα Ολλανδέζ. Το όνομά σου? Γιάννος Παναγόπουλος. Γιάννο, γιατί φοράς αυτή την ποδιά? Όταν τη φοράω γίνομαι άλλος άνθρωπος. Ωραία. Τι είναι αυτό που μας έχεις φτιάξει? Έχω κάνει φιλέτο λαβράκι σε κρούστα από αμύγδαλο με λαχανικά τα οποία τα έχω φτιάξει με μυρωδικά ίσα ίσα για να αρωματιστούν και να πάρουν μια γεύση και το συνοδεύω με σάλτσα μπεαρνέζ. Μάλιστα. Ωραία. Τελείωσες με το πιάτο σου? Ναι.
Είσαι ευχαριστημένος με αυτό? Όχι απόλυτα. Γιατί? Το θεωρώ λίγο ανάλατο το ψάρι και τα λαχανικά πιστεύω θα ήθελαν 1 με 2 λεπτά ακόμα. Γιατί εμείς πρέπει να σε περάσουμε με αυτό το πιάτο που μας έφερες? Εγώ αυτό σκέφτομαι τώρα. Γιατί εγώ πρέπει να πω το ναι, αν πρέπει να πω το ναι, ενώ μας παρουσίασες αυτό το πιάτο? Ακόμα δεν έχω την εμπειρία που προφανώς έχετε και οι τρεις μαζί ή ο καθένας ξεχωριστά. Εγώ ζητάω την ευκαιρία να αποκτήσω αυτή την εμπειρία δίπλα σας. Από μένα τι θες? Τώρα που ξεκινάω να με βοηθήσετε να πατήσω γερά στα πόδια μου. Νομίζω ότι εδώ είμαστε σχολείο. Εγώ θα σου μάθω πάντως. Ευχαριστώ. Ας το Δημήτρη να λέει. Περίμενε. Εγώ δεν μπορώ να καταδικάζω έτσι τα παιδιά. Περίμενε. Αυτό το πιάτο είναι... Είναι μέτριο. Όχι, είναι απαράδεκτο. Είναι μέτριο. Για μένα είναι απαράδεκτο, δεν συμφωνώ. Κοίτα, τον βλέπεις? Τον βλέπω και... Υποτίθεται ότι ήρθε εδώ πέρα και μας λέει ότι είμαι μάγειρας, μαγειρεύω, Έχει δουλεύω. ξεγελαστεί γιατί δεν ξέρει ότι το ψάρι αυτό είναι ηχθειοκαλλιέργειας. Μα έπρεπε να έρθει πιο καλά προετοιμασμένο. Αυτό Αυτό τον ρώτησα. Του λέω γιατί δεν ήρθες προετοιμασμένος. Το προϊόν τον μπέρδεψε. Έπρεπε να το ξέρει, ρε Λευτέρη. Δημήτρη, την ψυχή του θέλω να δεις. Και την έχει. Για μένα πρέπει να συνεχίσει. Όχι, δεν καταλαβαίνω τι λες. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν πειράζει. Ας πάρει θέση ο Γιάννης. Θέλεις να περάσεις? Ναι. Συμφωνείς ότι το πιάτο σου είναι μέτριο? Ναι. Άρα γιατί να περάσεις? Μπορώ και καλύτερα. Πολύ καλύτερα. Το έχεις? Ναι. Σίγουρα? Απόλυτα. Για μένα περνάς. Ευχαριστώ. Δηλαδή, περιμένετε να καταλάβω. Παραδέχεται ότι το πιάτο είναι κατώτερο του μετρίου και περνάμε ένα πιάτο το οποίο είναι κατώτερο του μετρίου. Έχει μια υποδομή και έχει ψυχή. Ωραία, πάρτε το πάνω σας. Εγώ θα τον πάρω πάνω μου. Πάρτε το πάνω σας. Και άμα δεν μάθει, θα του σπάσω στο κεφάλι. Μπορεί να του δώσει την ποδιά εσύ. Έλα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Και τους τρεις σας. Δεν θα σας απογοητεύσω. Κανέναν σας. Κάνω ό,τι μπορείς γιατί δεν θέλω να μπλακωθώ με τους Καρμούτσο. Στο λέω. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλά εσύ. Για πες μας το όνομά σου. Χαριτάκης Παπαδημητράκης. Χαριτάκης είναι το μικρό σου. Από πού βγαίνει? Από το Χαρίτος. Α, ωραία. Από πού είσαι? Είμαι καταγωγή από το Ηράκλειο Κρήτης. Με τι ασχολείσαι εκεί? Τους τελευταίους 7 μήνες είμαι άνεργος, αλλά έχω σπουδάσει και έχω δουλέψει αθλητικός μουσιογράφος. 7 μήνες άνεργος. 7 μήνες άνεργος. Γίνανε πολλά μέσα αυτούς τους 7 μήνες γι' αυτό. Τι έχεις θυμάσει, Χαριτάκη? Ριζότο λαχανικών με ψαρονέφια, αλλά κρέμ, αλλά με φρέσκα μανιτάρια. Ριζότο ή πιλάφι? Ριζότο. Να το κρίνουμε σαν ριζότο δηλαδή. Εμάς μας μοιάζει για πιλάφι όμως, γι' αυτό σου λέω. Ποιοι στέκεται? Ψέματα να σου πούμε. Χαρίτο, προχώρα γρήγορα όμως. Ωραίος. Έχεις βάλει λάδι, κρέμα γάλακτος που σου έχει σπάσει. Επειδή κάηκε. Επειδή κάηκε. Βεβαίως.